Εντάξει, πέρσι αν δεν γαμίσω, αυτό ήταν για πάρτι σου, εδώ κοίτα. Κοίτα μαλάκα τι έγινε. Πώς θα το βγάλουμε ρε μαλάκα. Πώς θα το βγάλουμε μαλάκα. Εγκαμίστηκες με φιλό. Πω το μαλάκα τι έκανε. Τι μαλάκας είσαι. Πώς θα το βγάλουμε τώρα. Τα χέρια. Θα φωνάξουμε τον Αλή με το Mitsubishi. Ποιο? Τον Αλή θα φωνάξουμε με το Mitsubishi. Μαλάκα, πώς το σκοτώθηκες.